Φιλαράκια μου, φίλες και φίλοι μου, γεια σας και χαρά σας. Εύχομαι όπου είστε να περνάτε καλά, να έχετε την υγεία σας καταρχήν. Και ό,τι υποθείτε να το αποκτήσετε, εύχομαι. Είμαι ο Αλέξανδρος, ο μοναχικός ερμηνευτής και τραγουδάω καρόκι για εσάς. Σήμερα θα σας αφιερώσω ένα τραγουδάκι του αθάνατου Ρεπάνη, του Αντώνη. Σβήσε με τη διπρόσωπη, σβήσε με κυρά μου. Να είστε καλά που με ακούτε. Καλή συνέχεια. Σβήσε με κυρά μου απ' τα δευτέρια σου, κάντε να καμώσει ξανά τα τέρια σου. Τα όπα σίκα και σε γυναίκανε, θα βρουνε τέτοιον άντρα κι άλλες γυρεύανε. Δώσε τώρα την καρδιά σου σε άλλο πρόσωπο και μαζί του τώρα παίξε ρόλο την πρόσωπο. Τα όπα σίκα και σε ζηλεύανε, να βρουνε τέτοιον άντρα κι άλλες γυρεύανε. Σβήσε με κυρά μου απ' τα κοιτάκια σου και μοιράζω που θέλεις τώρα τα χάδια σου. Τα όπα σίγα και σε ζηλεύανε, να βρουνε τέτοιον άντρα κι άλλες γυρεύανε. Φιλαράκια μου, ευχαριστώ που με ακούσατε. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Στον Ιπαίδη, φιλάκια.